Έγινε τελικά, συγκεντρώθηκαν οι προφήτες σε ένα δωμάτιο, ταυτόχρονα, και συμφώνησαν να μας πουν ότι έχουμε έναν δημιουργό, προμηθευτή, έναν Θεό που λατρεύεται, μοναδικό, χωρίς συνέτερο στην κυριαρχία του, στη συνέχεια, να μας περιγράψουν χαρακτηριστικά εκπληκτικά πανομοιότυπα σχετικά με τη δημιουργία των ουρανών και της γης σε 6 ημέρες, ναι, σε 6 ημέρες. Μας μίλησαν για τον παράδεισο, την κόλαση, τον Αδάμ και την Εύα, για την ύπαρξη των αγγέλων, για το τι συνέβη με τον Ιμπλής, τον διάβολο, και τη δολοφονία του γιου του Αδάμ από τον αδελφό του. Αλλά το παράξενο που προβληματίζει τους αδιάλακτους είναι ότι οι προφήτες έζησαν σε διαφορετικές εποχές και σε απομακρυσμένες περιοχές. Αναρωτήθηκες ποτέ, σεβαστέ, ποιες είναι οι πηγές των πληροφοριών σχετικά με τα γεγονότα που συνέβησαν σε ορισμένους λαούς με τους προφήτες τους, τον προφήτη Ιμπραήμ, Αβραάμ, και το λαό του, και το σπάσιμο των ειδόλων, και το πέταγμά του στη φωτιά, και τον προφήτη Ιακώβ, και τους γιους του, τον προφήτη Ιουσούφ, Ιωσήφ, και τους αδελφούς του, όταν τον έριξαν στο πηγάδι. Και τι συνέβη μετά με τη γυναίκα του Φαραώ, του Αζίζ της Αιγύπτου, και τι συνέβη με τον προφήτη Μούσα, Μωυσή, και το λαό του, τη λατρεία του Μόσχου, την περιπλάνηση, το όρος Σινά, το ραβδί και το σχίσμα της θάλασσας, και τον προφήτη Ίσα, Ιησού, και τη θεραπεία των αρρώστων και την Ανάσταση των νεκρών με την άδεια του Θεού, και τι συνέβη στην Παναγία Παρθένο Μαρία. Και τι συνέβη με τους προφήτες Ζαχαρία, Γιαχία, Ιωάννη, Σουλεϊμάν, Σολομώντα, Νταούντ, Δαβίδ, και άλλους, οι ευλογίες του Θεού να είναι σε όλους αυτούς. Πώς συμφώνησαν οι λαοί των 3 μονοθεϊστικών θρησκειών, Ιουδαϊσμός, Χριστιανισμός και Ισλάμ στα ονόματα των προφητών, ακόμη και στα γεγονότα τους. Δεν είναι όλα αυτά αόρατα, γάιμπ, και ενδείξεις που δείχνουν έναν μόνο δράστη που τα ανακοίνωσε, υπάρχει άλλη εξήγηση για αυτή τη συμφωνία και την αντιστοιχία. Εκτός από το να είναι η μόνη επιστημονική και λογική εξήγηση, ότι ο Αποστολέας είναι ένας και το μήνυμα είναι ένα. Είναι η λατρεία του Θεού μόνου, χωρίς συνέτερο. Και ότι αυτός που μετέφερε αυτές τις ειδήσεις είναι ο ίδιος άγγελος που έχει ανατεθεί από τον ύψιστο Θεό να κατεβάζει την Αποκάλυψη σε όλους τους προφήτες και το τελευταίο που κατέβασε είναι το Ιερό Κοράνι στον Κύριό μας Μουχάμαντ. Οι ευλογίες και η ειρήνη του Θεού να είναι σε Αυτόν και στην οικογένεια Του. Στοχαστείτε, ο Θεός να σας ευλογεί. Ετοιμασία και δημιουργία του καναλιού της Ημαμίτικης Ισλαμικής Βιβλιοθήκης.